επανελειμμένως σου έχω πει να τα αφήνεις στην κουζίνα. Σ' αυτά δίχως άλλο θα στηρίζονται οι ελπίδες σου για την κατάκτηση του γαλατά. Όχι, όχι, μη ψεύδεσαι, δεν ωφέλει. Πηγαίνε να τα κρεμάσεις στον νεροχύτη. Τότε επιτέλους θα καταλάβεις πως αυτό το δωμάτιο δεν πρέπει να μακαρίζεται. Οτιδήποτε μα οτιδήποτε προέρχεται από την κουζίνα, είναι βρωμιά. Πήγαινε και πάρε από εδώ τις βρωμιές σου. Σταμάτα πια. Μην ενοχλείς. Έτσι μπράβο. Καμάρωνε σαν γύφτικο σκεπάρι. Και προπαντός μη βιάζεσαι. Έχουμε καιρό. Πήγαινε! Ετοιμάστε τα ρούχα μου. Γρήγορα, βιάζομαι. Πού είστε? Κλέρι! Κλέρι! Ζητώ συγγνώμη από την κυρία. Ετοίμαζα της κυρίας το ρόφημα. Ετοιμάστε τα ρούχα μου. Το άσπρο φόρεμα με τις παγέτες, τη βεντάλια, τα σμαράγδια. Η κυρία θα επιθυμούσε να δει όλα της τα κοσμήματα. Βγάλτε τα όλα. Θέλω να διαλέξω. Και φυσικά, τα λουστρίνια μου. Αυτά που από καιρό έχετε βάλει στο μάτι. Για το γάμο σας δίχως άλλο. Γιατί δεν παραδέχεστε πως σας αποπλάνησε. Πως είστε έγκυος. Παραδεχτείτε το. Σας έχω πει, Κλέρι, να αποφεύγετε τις βρωμιές. Τη σήματά σας. Να τα κοιμίζετε μέσα σας μικρή. Να τα αφήνετε εκεί να λιμνάζουν. Και να πνίγουν τον παραστρατημένο στρατοκόπο. Για σκέψτε λιγάκι ακόμα. Και κοιταχτείτε στα παπούτσια μου. Σας φαίνεται πως μου είναι ευχάριστο να αισθάνομαι το πόδι μου πλαισιωμένα από τα πέπλα του σάλιου σας. Βυθισμένο στην αχλή των τελμάτων σας. Επιθυμούσα να είναι η κυρία ωραία. Και θα είμαι. Με μισείτε. Έτσι δεν είναι. Με συμφλίβετε κατά τη δουλικότητα και τις υποκλήσεις σας. Με θάβετε κατά τις γλαβιόλες και τα σγαράντια. Παράγεινε το κακό με αυτά τα λουλούδια. Άχρηστο παραφόρτωμα. Είναι ανυπόφορο. Και βέβαια θα είμαι ωραία. Περισσότερο από όσα θα μπορούσατε ποτέ εσείς να γίνετε. Γιατί μη φαρείτε πως με αυτά τα μούτρα και αυτό το σώμα θα ξελογιάσετε τον Μάριο. Πως ο νεαρός γαλατάς μας περιφρονεί. Και σας έχει σκαρώσει κανένα κουτσούβελο. Μα εγώ ποτέ δεν. Σκασμός, ηλιθεία, το φόρεμά μου. Το κόκκινο φόρεμα. Η κυρία θα βάλει το κόκκινο φόρεμα. Είπα το λευκό, με τις παγέτες. Λυπάμαι. Απόψε η κυρία θα βάλει το κόκκινο φόρεμα. Γιατί? Μου είναι αδύνατο να λησμονήσω το στήθος της κυρίας κάτω από τις πτυχές του. Όταν η κυρία αναστερνάζει και μιλά στον Κύριο για την αφοσίωσή μου. Αν και μια μαύρη τουαλέτα θα ταιριάζει περισσότερο με τη κυρία σας. Με ποια? Νομίζετε πως χρειάζονται διευκρινήσεις? Α, θες να πεις. Θαυμάσια, φοβερή σέβε. Βρήσε την κυρία σου. Δεν κάνω λάθος ο Λάς. Μιλάς για τη συμφορά. Βρήκε τον Κύριο. Ανόητη. Δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή να το θυμίσεις. Αλλά τι το θες. Θα εκμεταλλευτώ εις το έπακρο την υπόψη
στην αρχή με προσβάλλεις. Κάνα από εκεί στη στιγμή να με φτύσεις κατάμουτρα. Κυρία, δεν φτάσαμε ακόμα ως εκεί. Αν ο Κύριος βρίσκεται στη φυλακή, το χρωστάει σε μένα. Γιατί δεν το λες, πες το. Εσύ είσαι ελεύθερη να μιλάς. Μίλα. Εγώ φέρομαι ύπουλα. Κρύβομαι πίσω από τα λουλούδια μου. Αλλά δεν θα καταφέρεις τίποτα εναντίον μου. Την παραμικρή μου λέξη την παίρνετε για απειλή. Η κυρία ξεχνά πως είμαι η δούλα. Επειδή κατήγγειλα τον κύριο στην αστυνομία. Επειδή δέχτηκα να τον πουλήσω. Πρέπει να βρίσκομαι στο έλεό σου. Κι όμως, θα μπορούσα και χειρότερα. Καλύτερα, Κλέρι. Ανάγκασα το χέρι μου, Κλέρι. Ανάγκασα αυτό εδώ το χέρι. Να χαράξει αργά, σταθερά, χωρίς λάθη, χωρίς μουτζούρες. Τις λέξεις εκείνες που θα στέλναν τον εραστή μου στα κάτεργα. Και εσύ, αντί να με υποστηρίξεις, με περιγελάς. Μου μιλάς για χειρία. Ο Κύριος δεν πέθανε, Κλέρι. Κύριος, από κάτεργο σε κάτεργο, θα φτάσει ως τη Γουιάννα. Ίσως κι εγώ, ιερωμένη του, τρελή από πόνο, θα τον ακολουθώ. Θα είμαι στη τιμητική πομπή. Θα μοιραστώ τη δόξα του. Μου μιλάς για χειρία. Το λευκό είναι το πένθος των βασίλισσών, Κλέρι. Δεν το ξέρεις. Μου αρνείσαι το λευκό φόρεμα. Το κόκκινο φόρεμα. Η κυρία θα βάλει το κόκκινο φόρεμα. Καλά. Δώστε μου το φόρεμα. Όσο μόνη με θέλω. Κανείς δεν μ' αγαπά. Βλέπω καθαρά στα μάτια σου πως με μισείς. Σ' αγαπώ. Όπως αγαπά κανείς τον αφέντη. Δεν αφιβάλλω. Εν αναμονή της δωρεάς. Εν αναμονή της επιδιαθήκης μου στο όνομά σου. Και τι δεν θα έκανα. Γιατί δεν θα έκανες για χάρη μου. Ω ναι, ξέρω. Και στη φωτιά θα με έριχνες. Κουμπώστε με. Μην τραβάτε τόσο δυνατά. Μην προσπαθείτε να με δέσετε. Κάντε πιο πέρα. Ποια δυσόβια αποθήκη, όπου οι λακέδες σας επισκέπτονται τη νύχτα, κουβαλάτε αυτές τις μυρωδιές. Η αποθήκη, το δωμάτιο υπηρεσίας, η σοφίτα. Η αναφορά μου στη σοφίτα είναι η υπενθύμηση Κλέρι. Εδώ, τα δυο σιδερένια κρεβάτια, χωρισμένα από το κομμωδίνο. Και εκεί, ο μικρός βωμός της Παρθένου. Είναι ακριβής η περιγραφή. Είμαστε πολύ δυστυχισμένες. Θα με κάνετε να κλάψω. Είναι ακριβής. Ας έρθουμε τώρα στις γονοπλησίες σας και τις προσευχές. Στη γύψιλη Παρθένου. Ας μην μιλήσουμε για τα χάτινα λουλούδια. Χάτινα και τον κλαδί των φαΐων. Ω, κοίταξε Κλέρι. Κοίταξε αυτά εδώ τα μπουμπούκια. Έχουν ανοίξει τα πέταλά τους στη δικιά μου τη χάρη. Είμαι καλύτερη Παρθένος εγώ, Κλέρι. Σταματήστε! Και εκεί ο περιβόητος φεγγίτης. Από γαλατά συνήθινος πηδά στο κρεβάτι σας. Η κυρία να πάρει πίσω τα λόγια της. Η κυρία! Τα χέρια σας να πάρετε πίσω. Πρέπει συνέχεια να σας το κοπανάω. Μολύνουν τον εροχήτη. Κρεμάει! Το φόρεμά σας κρεμάει. Θα το γυρίσω. Κάνε πέρα, πασπατεύτρα. Αλλοκλέφτρα εγώ. Είπα, πασπατεύτρα. Αν έχετε όρεξη για κλαψουρίσματα, να πάτε στη σοφίτα σας. Εδώ πέρα, μέσα σε αυτό εδώ το δωμάτιο, δεν θα επιτρέψω να χυθούν παρά μόνο ευγενικά δάκρυα. Ευγενικά δάκρυα θα στολίσουν κάποια μέρα τον ποδογυρό μου. Σιάξτε την ουρά μου, χαμούρα. Η κυρία παραφέρεται. Η κυρία φέρεται στη μυρωμένη του διαβόλου αγκαλιά. Ο διάβολος με παίρνει. Ξεκινάω, αναχωρώ και παραμένω. Το κολλιέ. Μα βιάσου λιγάκι, δεν θα προλάβουμε. Αν το φόρεμα πέφτει λιγάκι μακρύ, κάνε ένα πρόχειρο στρίφωμο με παραμάνες.
Μακριά τα χέρια σας. Το αγγίγμά σας είναι αποτρόπαιο. Βιαστείτε. Μην το παρακάνετε. Τα μάτια σας καίνε. Βγαίνετε από τα όρια. Από ποια? Τα όρια. Τα πλαίσια, κυρία. Πρέπει να κρατάτε τη θέση σας. Η γλώσσα αυτή μικρή. Κλαίει. Γυρεύει σε εκδίκηση. Αισθάνεσαι να πλησιάζει στιγμή που θα εγκαταλείψεις το ρόλο σου. Η κυρία με καταλαβαίνει θαυμάσια. Η κυρία μαντεύει τη σκέψη μου. Αισθάνεσαι να πλησιάζει στιγμή που θα πάψεις να είσαι ειδούλα. Θα εκδικηθείς. Ετοιμάζεσαι. Ακονίζεις τα νύχια σου. Σε ψυχώνει το μίσος. Κλαίρι δεν συγχωρεί. Μ' ακούς, Κλαίρι? Κλαίρι δεν μ' ακούς? Σας ακούω. Σε μένα και μόνο χρωστώ ειδούλα την ύπαρξή της. Στις φωνές μου, στις χειρονομίες μου. Σας ακούω. Δεν θα υπήρχες χωρίς εμένα, τα ακούς? Δεν έχεις το δικαίωμα να με περιφρονείς. Δεν ξέρεις τι αβάσταχτο που είναι να είσαι κυρία, Κλαίρι. Δεν ξέρεις τι παναπείνας η δικαίωση της υποκρισίας σας. Ενώ με μια χειρονομία μου θα μπορούσα να σε σβήσω. Αλλά είμαι καλή, είμαι ωραία και σε προκαλώ. Και η απόγνωση ακόμα για την τύχη του εραστή μου με ξευγενίζει. Ο εραστής σας. Δύστιχος ο εραστής μου. Υπήρε την ιδελίωσή μου, κορίτσι. Ψώνομαι συνεχώς μπροστά σου για να σε μειώσω και να σε ενθαρρύνω. Βάλε μπρος τα σατανικά σχέδιά σου. Είναι καιρός. Αρκετά. Βιαστείτε. Είστε έτοιμοι? Εσύ? Είμαι έτοιμη. Βαρέθηκα πια να αποτελώ αντικείμενο αποστροφής. Και εγώ σας συχαίνομαι. Ηρέμησε, μικρό. Ηρέμησε. Σας συχαίνομαι. Σας μισώ. Δεν χαμηλώνω και τα μάτια μπροστά σας. Πού είναι ο εραστής σας να σας γλιτώσει γιατί σας μισώ? Πίσω το στήθος σας και τις μυρωμένες του εκπνοές. Με τις έννοιες σας στήθος. Τους χρυσαφένιους σας μυρούς. Τις κεχριμπαρένιες σας γάμπες. Σας συχαίνομαι. Μάλιστα, κυρία. Ωραία μου, κυρία. Νομίζατε πως όλα επιτρέπονται. Πως τα κάνετε πάντα το κέφι σας. Νομίζατε δικαίωμά σας να μου κλέβετε την ομορφιά του ουρανού. Δικαίωμά σας να διαλέγετε τις σπούδες σας, τα αρώματά σας, τα βερνίκια των νυχιών σας, τη δαντέλα, το μετάξι και να μου τα στερείτε. Και να μου παίρνετε το γαλατά. Ομολογήστε και το γαλατά. Ομολογήστε το. Τα νιάτα του, η δροσιά του σας αναστατώνουνε. Ομολογήστε το γιατί έτσι κι αλλιώς η Σολάνθης έχει χεσμένη. Η Κλαίρι, Σολάνθη, η Κλαίρι. Α, ναι, η Κλαίρι. Η Κλαίρι σας έχει χεσμένη. Η Κλαίρι ορθώνεται μπροστά σας όλη της τη λαμπρότητα. Αβαστράπουσα, μεγαλειώδης. Η κυρία κοιμόταν ήσυχη. Ένιωθε καλά, οχυρωμένη έξω από τα λουλουδένια της χαρακόμματα. Πιστεύω πως ήταν ευλογημένη από τη μοίρα, από τη θεία χάρη. Αλλά λογάριαζε χωρίς τις δούλες. Νάτες τώρα που παίρνουν μορφή, κυρία. Σχηματοποιούνται. Το μορφορομάντζο σας θα ξεσκεπαστεί και θα σκάσει σαν πουνόφουσκα. Ο κύριος δεν ήταν παρά ένας κλέφτης της δεκάρας και εσείς μια. Σου απαγορεύω. Χαριτωμένο. Με τη μούτρα μου απαγορεύει. Το πρόσωπό της παραμορφώθηκε. Θα θέλατε να καθρέφτη. Τώρα είμαι πιο όμορφη. Ο κίνδυνος με εξοραίζει, Κλαίρι. Ενώ εσύ είσαι πελιδνή σαν Το χάρη, ξέρω. Το μάθημα και παραμύθι. Στο πρόσωπό σας διαβάζω ότι πρέπει να αγαπήσω. Και δεν θα διστάσω να φτάσω στα άκρα. Ιδού λοιπόν οι δυο δούλες. Οι αφοσιωμένες σας θεραπενίτες. Ομορφύνετε, τελειωθείτε, εξευτελίστε τις. Σας φοβούνται πια. Σκεχημένες, θαμπές, χαμένες μες στην αποφορά τους, μέσα στο μίσος τους για σας. Μη γελάτε. Προπαντός μη χλεβάζετε τη μηγαλαφία μου. πηγαίνετε από εδώ. Στις διαταγές σας και πάλι, κυρία. Επιστρέφω στην κουζίνα μου. Ξαναβρίσκω τα γάτια μου και την πόχα των δοντιών μου. Το βορέψιμο του νεροχύτη. Εσείς τα λουλούδια σας, εγώ το νεροχύτη μου. Είμαι η δούλα. Τουλάχιστον εσείς δεν έχετε τρόπο να με μαγαρίσετε.
ώσπου να πάρω την εκδίκησή μου. Γελάστε λιγάκι. Γελάστε και κάντε την προσευχή σας αμέσως τώρα, γιατί βρίσκεστε στο χείλος του γκρεμού, γλυκιά μου. Κάτω τα χέρια. Αποκαλύψτε μου αυτό το έφραυστο λαιμάκι. Ελάτε τώρα, μην τρέμετε. Λίγο γρήγορα και θόρυβα. Ναι, θα επιστρέψω στην κουζίνα μου, αλλά πρώτα θα επιτελέσω το έργο μου. Όχι! Όχι! Από τώρα. Βοήθησέ με. Αυτό ήταν όλο. Η ώρα πέρασε και τα άφησε στη μέση. Η ώρα πέρασε, Σολάνς. Αφήσαμε όλα στη μέση. Όπως πάντα. Και είναι δικό σου το φταίξιμο. Δεν προλαβαίνω να σε αποτελειώσω. Ποτέ δεν είσαι έτοιμη στην ώρα σου. Είναι τα προκαταρκτικά που μας τρώνε πολλή ώρα. Δεν είναι ανάγκη. Δεν είναι ανάγκη να βιαστείς. Έχουμε καιρό. Για βάλει το ξυπνητήρι μπροστά. Για να προλάβουμε να τακτοποιήσουμε. Είναι αποπληκτικά εδώ μέσα απόψε. Ήταν αποπληκτικά όλη μέρα. Ναι. Αυτό μας σκοτώνει, Κλέρι. Ναι. Το νου σου στο παράθυρο. Έχουμε καιρό. Ακόμα κοιτάζεσαι. Κλέρι, κοριτσάκι μου. Είναι πτώ. Έχε το νου σου στο παράθυρο. Με την επιπολαιότητά σου θα καταφέρεις να μην είναι τίποτα στη θέση του. Και έχω να καθαρίσω και το φόρεμα της κυρίας. Μπορείς να ξαναγίνεις εσύ τώρα. Ξαναπάρε το δικό σου πρόσωπο. Έλα, Κλέρι μου, γίνε πάλι, αδελφή μου. Δεν αντέχω πια. Αυτό το φως με σκοτώνει. Λες, εσύ απέναντι μου. Και τι μας νοιάζει εμάς. Μήπως θα θέλεις να γίνεις σε σκοτεινά. Κλείσε τα μάτια. Κλείσε τα μάτια, Κλέρι μου, ξεκουράσου. Όταν λέω πως είναι αυτό, είναι τρόπος του λέγει. Μην πάσουν και καλά να με λυπηθείς. Μην βρίσκεις την ευκαιρία να μου κάνεις τον κηδεμόνα. Σου ζήτησα απλώς να ξεκουραστείς. Με βοηθάς περισσότερο όταν ξεκουράζεσαι. Σε καταλαβαίνω, μην αρπάζεσαι. Μάλιστα, αρπάζομαι. Εσύ έκανες στην αρχή. Και πρώτα απ' όλα με κινείται πονούμενη για το γαλατά. Νόμιζες πως μου διέφυγε. Αν ο Μάριος. Αμπά. Αν ο Μάριος, ο γαλατάς, μου λέει προστιχές κάθε βράδυ, σου λέει και εσένα λες τόσες. Αλλά ήσουν κάτι ενθουσιασμένη. Θα κάνεις καλύτερα να αφήσαν όλα στη θέση τους. Ορίστε. Το γραφείο ήταν εκεί έτσι. Όπως σου λέει και ο κύριος. Ήσουν κάτι ενθουσιασμένη που κατάφερες πριν από λίγο να ανακατέψεις τη μοχθηρία σου. Όπως λέει ο κύριος, είναι αδύνατο να μην βρεις μια τρίχα της μιας ή της άλλης βούλας. Και τις λεπτομέρειες της ιδιωτικής μας ζωής Με τι. Πες τη λέξη. Δώσε ένα όνομα. Με την τελετή. Και έπειτα, δεν είναι η ώρα για να αρχίσουμε τον τζακωμό. Έρχεται εκείνη. Έρχεται η κυρία Σολάνς. Αλλά έμεσου. Και αυτή τη φορά την κρατάμε. Αν ήξερες πόσο σε ζηλεύω, που ήσουν μπροστά όταν έμαθε τη σύλληψη του εραστή της. Μια φορά στη ζωή μου έκανα κι εγώ σπουδαία δουλειά. Αυτό πρέπει να μου το αναγνωρίσεις. Σε μένα, στη δική μου γραπτή καταγγελία, θα έχεις την ευκαιρία να απολαύσεις αυτό το εξαίσιο θέαμα. Κύριο, δεμένο με τις χειροπέδες και την κυρία πνιγμένη στα δάκρυα. Αυτή η ιστορία θα την ξεκάνω.
Σήμερα το πρωί, μόλις που στεκόταν στα πόδια της. Μακάρι να πλαντάξει και να την κληρονομήσω. Μην ξαναπατήσω πια το πόδι μου σε αυτή τη σοφίτα με τους δυο ηλίθιους, μια μαγείρισα και ένα καμαριέρι. Εγώ την αγαπούσα τη σοφίτα μας. Παράτα τους συναισθηματισμούς, Κλέρι. Την αγαπάς για να μου πας κόντρα. Γιατί εγώ τη συχαίνομαι. Βλέπω πως είναι σε όλη τη γύμνια και τη βρωμιά της. Λυτή, όπως λέει και η κυρία. Βέβαια, λέγονται λυτή και ψωραλέοι. Α, όχι. Μην ξαναρχίσεις. Κοίταζε καλύτερα το παράθυρο. Εγώ δεν μπορώ να δω τίποτα απόψε. Η νύχτα είναι πολύ σκοτεινή. Θέλω να μιλήσω, να ξεσπάσω. Την αγάπησα τη Σοφίτα. Την αγάπησα γιατί η γύμνια της δεν με υποχρέωνε σε πομπόδες χειρονομίες. Δεν είχα παραπετάσματα να παραμερίζω, ούτε βαριά χαλιά να βουλιάζουν τα πόδια μου, ούτε έπιπλα να καθαρίζω με το μάτι το πανί, ούτε καθρέφτες, ούτε μπαλκόνι. Τίποτα δεν μας ανάγκαζε να έχουμε χάρη. Όμως μην ανησυχείς. Μπορείς να συνεχίσεις και στη φυλακή, να παριστάνεις την ένδοξη βασίλισσά σου, τη Μαρία του Ανέκα σου. Να περιφέρεσαι τη νύχτα στο διαμέρισμα της κυρίας. Είσαι τρελή. Ποτέ δεν κατεβαίνω τη νύχτα στο διαμέρισμα της κυρίας. Α, ο στήρες ποινής ποτέ δεν κατεβαίνει στο διαμέρισμα τη νύχτα. Ποτέ δεν περιφέρεται τυλιγμένη στις κουρτίνες, στα δεντελένια κλινοσκεπάσματα. Ποτέ δεν στείνεται μπρος στους καθρέφτες να αποθαυμάσει το μεγαλείο της. Ποτέ δεν βγαίνει στο μπαλκόνι στις 2 η ώρα τη νύχτα να χαιρετήσει τα πηλήθη που σπέβδουν να παρελάσουν κάτω από τα παράθυρά της. Ποτέ, ποτέ! Σολάνς. Η νύχτα είναι πολύ σκοτεινή για να παραφυλάξεις την κυρία. Νομίζεις πως ήσουν αόρατος στο μπαλκόνι σου. Γιατί με πέρασες. Μήπως θα μου πεις πως είσαι κυπνοβάτης. Εδώ που φτάσαμε, Κλέρι, δεν υπάρχει λόγος να κρύβεσαι. Μα Σολάνς, εσύ ορίεσαι. Μίλα πιο σιγά, για όνομα του Θεού. Η κυρία μπορεί να γυρίσει χωρίς να την ακούσουμε. Και... Σε κάτω τις κουρτίνες. Τελείωσα. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος που τις σηκώνεις άφησέτες. Έτσι ακριβώς τις έκανε και ο κύριος το πρωί της σύλληψής του, όταν παραμόνευε τους χωροφύλακες. συνεχώς βλέπεις μπροστά σου δολοφόνους που τρέχουν να το σκάσουν από τη σκάλη υπηρεσίας. Σολάνς, μη τυχόν φοβάσαι. Συνέχισε τις ηρωνίες. Συνέχισε τις ηρωνίες, γιατί θα με καταφέρεις να μου σπάσεις τα νεύρα. Κανείς δεν μ' αγαπά. Κανείς δεν μ' αγαπά. Όχι, Σολάνς. Η κυρία μας αγαπά. Η κυρία είναι καλή. Η κυρία μας λατρεύει. Μας αγαπάει. Όπως αγαπάει τις πολυθρόνες της. Και πιο πολύ. Όπως τον ροζ φαγεντιανό της απόπατο. Όπως τον πιτέ της. Μεταξύ μας πώς να αγαπιόμαστε. Η Λέρα δεν αγαπάει τη Λέρα. Και νομίζεις πως θα του πάρω έτσι εύκολα απόφαση. Συνεχίσω να παίζω και κάθε βράδυ που η παράσταση τελειώνει να γυρίζω ήσυχα στο κρεβατάκι μου. Και άλλωστε, ποιος μας εγγυάται πως το μπορούμε πάντα να παίζουμε. Δεν μπορώ πια να φτύνω κάποιον που με φωνάζει Κλέρι, τι θα απογίνω. Σάλια μου θα μου καθίσουν στο λαιμό, θα με πνίξουν. Ο πίνακας του σάλιου μου είναι το διαμαντένιο μου διάδημα. Σταμάτα, Σολάνς, σε εγκετεύω. Πες κάτι άλλο. Πες για την καλοσύνη της κυρίας. Η καλοσύνη της. Είναι εύκολο να είσαι καλή και καταδεκτική και γλυκιά όταν είσαι πλούσια και όμορφη. Αλλά πώς να είσαι καλή όταν είσαι ειδούλα. Το μόνο που σου μένει είναι να κορδώνεσαι κάνοντας τη λάτζη σφουγγαρίζοντας. Να κουνάς το ξεσκονιστήρι σαν βεντάλια. Να φοράς την προστέλα με χάρη. Ή όπως εσύ. Να προσφέρεις κάθε νύχτα στον εαυτό σου την πολυτέλεια μιας ιστορικής παρελάσεως μέσα στο διαμέρισμα της κυρίας. Σολάνς, πάλι τα ίδια. Τι γυρεύεις τέλος πάντων. Νομίζεις πως οι σαρκασμοί σου θα μας καλμάρουν. Να μην αρχίσω να λέω κι εγώ τα δικά σου. Ποιος? Εσύ? Και βέβαια εγώ. Αν θέλω. Γιατί εδώ που τα λέμε, στο κάτω-κάτω. Στο κάτω-κάτω. Στο κάτω-κάτω τι? Τι θες να πεις? Κλέρι, εσύ άρχισες πρώτη να μιλάς για αυτόν. Σε μισώ. Ανταποκρίνομαι στα αισθήματά σου και με το παραπάνω. Μόνο που εγώ επιτίθεμαι στα ίσια. Δεν κρύβομαι πίσω από ένα γαλατά για να χτυπήσω. Ποιο από τους δυο μας επιτίθεται, Για λέγε. Άρχισε εσύ. Ρίξε πρώτη. Φοβάσαι, Σολάνς. Κάνεις πίσω. Δεν τολμάς να με κατηγορήσεις.
κατηγορήσει για το πιο βαρύ. Τα γράμματά μου στην αστυνομία. Η Σοφίτα πλημμύρισε από τα δοκίμια, σελίδες επί σελίδων. Έπλασα την πιο απίθανη, την πιο εξαίσια ιστορία και έσπευσες εσύ να επεφεληθείς. Χθες βράδυ ακόμα, όταν έπαιζες στην κυρία, φορώντας το λευκό φόρεμα, πανηγύρισες, αγαλιούσες, βλέπεις κιόλας τον εαυτό σου να ανεβαίνει κρυφά στο καράβι των εξορίστων, στη Λαμαρτινιέ. Ακολουθούσες τον Κύριο, τον εραστή σου. Αφήνες γεια στη Γαλλία. Έβαζες πλούρη για τη Γουιάννα, το νησί του διαβόλου, μαζί του. Επειδή είχα εγώ το θάρρος να στείλω τα ανώνυμα γράμματα, απολάμβανες εσύ την πολυτέλεια του να είσαι πόρνη, ανωτέρας κλάσεως, ετέρα. Ίσως είναι παρμένη με τη θυσία σου. Είσαι ευτυχισμένη που μπορούσες να σηκώσεις το σταυρό του αριστερού ληστή, να του σφουγγίσεις το πρόσωπο, να το στηρίξεις στον νόμο σου, να παραδοθείς σε όλους τους βαρυπινίτες και να του χαρίσουν λίγες ώρες ανάπαυση. Εσύ δεν διηγήθηκες πριν από λίγο πώς θα τον ακολουθήσεις. Δεν το αρνούμε. Συνέχισα την ιστορία από το σημείο που την είχες αφήσει εσύ, αλλά με λιγότερο πάθος. Χθες βράδυ ακόμα, ανάμεσα στα γράμματα, μια κάρτα του βρισκόταν στη Σοφίτα. Και τα γράμματα, σκαμπανεβάσματα του πλοίου, σε έκαναν να παραπατάς. Δεν είδες τα δικά σου τα μούτρα. Ναι, τα είδα. Κοιτάζω το πρόσωπό μου κάθε μέρα στο δικό σου. Και βλέπω τα βαθιά ίχνη που έχει αφήσει το θύμα μας. Τώρα ο Κύριος βρίσκεται στα σίδερα. Ας το γλεντήσουμε. Τουλάχιστον γλιτώσαμε τις ηρωνίες του. Και τώρα θα μπορείς πιο άνετα να πλαγιάζεις το στήθος του, να του πλάθεις το κορμί, τα πόδια, να ακολουθείς τα βήματά του. Στα πανεβάσματα του πλοίου σε έκανα να παραπατάς. Του είχες κιόλας παραδοθεί. Λίγο έλειψε να μας πάρει στο λαιμό σου. Τι θες να πεις? Αυτό που λέω. Να μας πάρει στο λαιμό σου. Για να συντάξω τα γράμματα, χρειαζόμουν ενοχοποιητικά στοιχεία. Έπρεπε να αναφέρω γεγονότα, ημερομηνίες. Τι έκανα λοιπόν? Για θυμίσου. Αγαπητή μου, η οφαλιταραχή σου είναι έξοχη. Ντρέπεσαι. Κι όμως ήσουν εκεί. Έψαξα τα χαρτιά της κυρίας. Σου ανακάλυψα την περίφημη αλληλογραφία. Και μετά. Μετά, μη με νευριάζεις. Και μετά, ήθελες να κρατήσεις τα γράμματα του κυρίου. Χθες βράδυ ακόμα μια κάρτα του βρισκόταν στη Σοφίτα. Πώς τις σκαλίζεις τα πράγματά μου? Είναι υποχρέωσή μου. Η σειρά μου να εκπλαγώ με τον υπερβάλλοντα ζήλο σου. Δεν πρόκειται για υπερβάλλοντα ζήλο, αλλά για στοιχειώδεις προφυλάξεις. Την ώρα που εγώ, αψηφώντας τον κίνδυνο, γονάτισα μπροστά στο γραφείο για να παραβιάσω την κλειδαριά, για να βρω τα πραγματικά εκείνα στοιχεία που θα στήριζαν την ιστορία μας. Εσύ, γεμένη με τον κεντρικό ήρωα, τον αμαρτωλό εραστή σου, τον κατάδικο, με κατέλειπες. Είχα βάλει ένα καθρέφτη για να κοιτάω την εξώπορτα. Καταγατσίλιες! Ψέματα. Σε παρακολουθώ από καιρό και ξέρω πολύ καλά τι θα έκανες. Όλη τη φρόνηση που σε διακρίνει είχε σταθεί στην είσοδο της κουζίνας. Έτοιμη να χωθείς μέσα στην κουζίνα, μόλις άκουγες την κυρία. Λες ψέματα, Κλέρι! Παραφύλαγα το διάδρομο! Σε ποιον τα πουλάς αυτά? Λίγο έλειψε να με πιάσει η κυρία στα πράσα. Και εσύ, χωρίς να αναρωτηθείς τα χέρια μου έτρεμα, ψαχουλεύοντας τα χαρτιά. Εσύ, είχες κιόλας ανοίξει πανιά. Διέσχεσες τις θάλασσες, κατακτούσες τον Ισημερινό. Ενώ εσύ πια. Τα σώραματα τα ξέχασες. Ω, Κλέρι, τολμάς σοβαρά να υποστηρίξεις πως ποτέ σου δεν ονειρεύτηκες βαρυπινίτη. Και μάλιστα αυτόν εδώ, το συγκεκριμένο. Πως δεν τον κατέδωσες. Μόνο και μόνο για να εξυπηρετήσεις τους κρυφούς οραματισμούς σου. Δεν μου λες τίποτα καινούριο. Μην ξεχνάς. Ξέρω το περισσότερο.
Είμαι η πιο διαφυγής. Αλλά όλη αυτή η ιστορία, Σολάνς, είναι δική σου έμπνευση. Γίνε το κεφάλι, Σολάνς. Γίνε το κεφάλι. Αν μπορούσες να δεις το πρόσωπό σου. Ο ήλιος του παρθένου δάσους το φωτίζει ακόμα. Ετοιμάζεις την απόδραση του εραστή σου. Ως παιδεύεσαι. Αλλά μην ανησυχείς. Σε μισώ για εντελώς άλλους λόγους. Τους ξέρεις. Δεν σε φοβάμαι. Δεν αμφιβάλλω για το μίσο σου, για το φαρισαϊσμό σου. Πρόσεξε καλά όμως. Εγώ είμαι η μεγαλύτερη. Και τι θα πει μεγαλύτερη. Και πιο δυνατή μήπως. Αλλά τώρα, Σολάνς, γυρίζεις συνεχώς την κουβέντα σε αυτόν. Για να μου ρίξεις τάχτη στα μάτια. Νομίζεις πως δεν σε είδα. Προσπάθησες να τη σκοτώσεις. Με κατηγορείς για δολοφόνο. Αφού σε είδα. Με τα ίδια μου τα μάτια. Όταν σε είδα. Φοβήθηκα, Σολάνς. Φοβήθηκα. Θε βράδυ, να τελειώνουμε την τελετή, προστατεύω το λαιμό μου. Εμένουμε να σπίσω την κυρία. Εγώ βρίσκομαι σε κίνδυνο. Ναι, προσπάθησα. Δεν άντεχα άλλο. Πνιγόμουν βλέποντας να πνίγεσαι. Να κοκκινίζεις, να πρασινίζεις, να σαπίζεις κάτω από τις ψεύτικες γλύκες αυτής της γυναίκας. Σ' όλο το δίκιο, καταδίκασέ με. Σολάνς. Σ' αγαπούσα πάρα πολύ. Αν τη σκότωνα θα σου είναι η πρώτη που θα με κατέβηδε. Θα με παρέδιδε στην αστυνομία με τα ίδια σου τα χέρια. Σολάνς, αδερφούλα μου. Τι φοβάσαι. Μόνο εμένα φορά. Σολάνς, συγχώρεσέ με. Η κυρία θα γυρίσει όπου να είναι. Δεν σκοτώσα κανέναν. Λιποψύχησα, καταλαβαίνεις. Έβαλα τα δυνατά μου, αλλά γύρισε στον ύπνο της. Ανέσαινα παλά. Τα σεντόνια φούσκωναν ανάλαφρα. Ήταν η κυρία. Σταμάτα. Όχι ακόμα. Θέλησες να μάθεις όλη την αλήθεια. Περίμενε λοιπόν, έχει και συνέχεια. Θα μάθεις πως είναι φτιαχμένη η αδελφή σου. Από τι είναι φτιαχμένη. Εκείνο που κάνει τη δούλα. Θέλησα να την πνίξω. Το Θεό δεν το σκέφτεσαι. Σκέψου τι μας περιμένει στην άλλη ζωή. Τίποτα δεν μας περιμένει, τίποτα. Αρκετά έχω σκύψει στα στασίδια. Καλόγρια θα έχω το κόκκινο βελούδο της ηγουμένης στην πέτρο το σκητή, αλλά με την ίδια χάρη θα γονάτιζα. Είδες αυτή. Είδες πόσο υπέροχα υποφέρει. Πόνος την ομορφαίνει, Κλέρι. Τη μετασιώνει. Μαθαίνοντας πως ο εραστής της είναι κλέφτης, τα έβαλε με την αστυνομία. Έλαβε ολόκληρη. Τώρα είναι μια υπέροχη, απελπισμένη με τις δυο της υπηρέτρες σακισμένες από τη συμφορά της, να τη στηρίζουν μια σε κάθε μπράτσο. Την είδες. Η θλίψη της αστράφτη κάτω από τις αντάβιες των διαμαντιών, των σατέν και των πολυελαίων. Κλέρι, την έγκλη του εγκλήματός μου θα εξαγόραζα την αθλιότητα της μοίρας μου. Ύστερα θα βάζα φωτιά. Η φωτιά μπορεί και να μην έπιανε. Ύστερα, Σολάνς, θα σ' ανακάλυπταν. Ξέρεις πολύ καλά ποια τύχη περιμένει τους εμπριστές. Ξέρω, όλα τα ξέρω, όλα. Έζησα με το μάτι και το αυτί κολλημένο στις κλειδαρότρυπες. Ποτέ υπηρέτης δεν κρυφάκουσε όσο εγώ όλα τα ξέρω. Εμπριστής είναι τίτλος τιμής. Σταμάτα, θα με τρελάνεις. Πνίγομαι. Ας ένα μπει λίγος αέρας εδώ μέσα. Τι πας να κάνεις. Να ανοίξω. Εσύ. Εγώ έχω χρόνια που πνίγομαι. Χρόνια τώρα θέλω να φέρω το παιχνίδι μου στο φως. Να το παίξω μπροστά στα μάτια του κόσμου. Να βγω μέρα μεσημέρι να φωνάξω την αλήθεια μου στους δρόμους. Να βγω στους δρόμους, ντυμένη κυρία. Σταμάτα. Ήθελα να πω. Δεν νωρίς ακόμα, έχεις δίκιο. Κλείστε την μπαλκονό. Άνοιξε τις πόρτες του χολ και της κουζίνας. Θα καταφτάσει πάλι. Φέρνοντας τα δάκρυά της, στέλνοντας τους στεναγμούς της, τα χαμόγελά της. Μας διαφθείρει πάλι με τη γλύκα της.
Μάλιστα, κύριε. Εντάξει, κύριε. Θα ειδοποιήσω την κυρία. Η κυρία θα χαρεί πολύ να μάθει πως ο κύριος είναι ελεύθερος. Μάλιστα, κύριε, θα το σημειώσω. Ο κύριος περιμένει την κυρία στον Πλυμποκέ. Μάλιστα, κύριε. Καληνύχτα σας. Τον άφησαν. Εκρίθη προσωρινός αποφυλακιστέος. Μα τότε πάνε όλα, όπως βλέπεις. Οι δικαστές είχαν το θράσος να τον αφήσουν. Δεν παίζουν τη δικαιοσύνη. Μας κοροϊδεύουν κατάμουτρα. Αν ο κύριος είναι ελεύθερος, θα ψάξει να βρει τον έλεγχο. Θα ερευνήσει όλο το σπίτι. Θα αρχίσει τις ανακρίσεις. Αναρωτιέμαι αν αντιλαμβάνεσαι τη σοβαρότητα της κατάστασης. Τα παίξαμε όλα για όλα. Έκανα ό,τι περνούσα από το χέρι μου. Τα κατάφερες θαυμάσια. Οι επιστολές σου, οι καταγγελίες σου, όλα δουλέψαν ρολόι. Για να ανακαλύψουν και το γραφικό σου χαρακτήρα, σωθήκαμε. Και γιατί πάει πρώτα στον Πλυμποκέ και δεν έρχεται εδώ? Στο εξηγείς αυτό. Αφού εσύ τα καταφέρνεις καλύτερα, θα πρέπει να έχεις ξεμπερδέψει με την κυρία. Αλλά ναι, ξέχασα. Τα σεντόνια ήταν ζεστά. Η νύχτα σκοτεινή. Ήταν η κυρία. Δεν μένει παρά να ξαναπέσουμε στα ίδια και τα ίδια. Να συνεχίσουμε το θέατρο. Και αυτό ακόμα είναι επικίνδυνο. Είμαι σίγουρη πως αφήσαμε ίχνη. Εξαιτίας σου. Αφήνουμε κάθε φορά και περισσότερα. Βλέπω σωρό τα σημάδια, αδύνατο ποτέ να εξαλειφθούν. Εκείνη διαβαίνει ανάμεσά τους και τα τυχασεύει. Τα αποκρυπτογραφεί. Θέτει τη ρόδινη πατούσα της πάνω στα ίχνη μας και ακολουθώντας τα ένα-ένα μας αποκαλύπτει. Η κυρία μας περιπέζει, κλαίει και φταίς εσύ. Η κυρία θα μάθει τα πάντα. Και να σημάνει και η επιθυμία της δεν πληρωθεί. Θα μάθει πως φορούσαμε τις τουαλέτες της, πως κλέβαμε τις κινήσεις της, πως με τις γαλιφιές μας στήσαμε παγίδα στον εραστή της. Τα πράγματα θα μιλήσουν, Κλέρι. Τα πράγματα θα μας αποκαλύψουν. Οι κουρτίνες σημαδεμένες από τους ώμους σου, οι καθρέφτες από το πρόσωπό μου, το φως μαθημένο στις τρέλες μας, το φως θα αποκαλύψει τα πάντα. Η ανικανότητά σου μας χαντάκωσε. Αυτό που μας χαντάκωσε είναι που δεν βρήκες το κουράγιο να τη σκοτώσεις. Έχω ακόμα καιρό να βρω το κουράγιο. Πού, πώς, πότε? Δεν είσαι εδάκια τόσο πιο προχωρημένη από μένα. Ένας γαλατάς περνάει από το μυαλό σου και σε κάνει άνω κάτω. Κλέρι, δεν έβλεπα το πρόσωπό της, αυτό φταίει. Έβαλα τα δυνατά μου, αλλά γύρισε στον ύπνο της. Και έπρεπε να τραβήξω το σεντόνι που το στήθος της ανασήκωνα απαλά. Ψηλαφτά το όνειμό της. Ω ναι, ξέρω. Και τα σεντόνια ήταν ζεστά. Η νύχτα σκοτεινή. Τα πράγματα γίνονται μέρα μεσημέρι. Είσαι ανίκανη για μια τέτοια πράξη. Δεν αντέχεις τη φρίκη της. Αλλά εκεί που εσύ απέτυχες, εγώ θα πετύχω. Είμαι δυνατή για όλα. Με ξέρεις. Το Λουμινάλ. Ναι. Ας μιλήσουμε ήρεμα. Είμαι δυνατή. Προσπάθησε να με εξουσιάσεις. Μα Κλέρι. Συγγνώμη. Ξέρω τι λέω. Πήρα την απόφασή μου. Κι είμαι έτοιμη. Μπούχτισα πια. Βαρέθηκα να μην αράχνει η ομπρελοθήκη, η πουρή καλόγρια, χωρίς Θεό, χωρίς οικογένεια. Είμαι μια βρωμιάρα, μια χαμούρα, ακόμα και στα δικά σου τα μάτια. Κλέρι, με σπάσει τα νεύρα μας. Κυρία δεν λέει να γυρίσει κι εγώ έχω απειβήσει. Δεν μπορώ πια να υποφέρω την ομοιότητά μας. Δεν μπορώ να υποφέρω τις μαύρες μου κάλτσες, τα χέρια μου, τα μαλλιά μου. Σε κατηγορώ για τίποτα, αδελφούλα μου. Η ειρηνή σου περίπατη σε εξαλάφρωναν. Κόφτω. Θέλω να σε βοηθήσω. Να σου συμπαρασταθώ, αλλά δεν γίνεται. Το ξέρω πως με συχαίνεσαι. Το ξέρω, γιατί κι εγώ σε συχαίνομαι. Σε συχαίνομαι, Κλέρι. Αγάπη μεταξύ δουλικών δεν είναι αγάπη. Ποιος μιλάει για αγάπη? Εσύ πας πολύ μακριά. Αρκεί να μην βλέπω πια αυτόν. Εδώ το φρικαλαίο καθρέφτη. Μου στέλνει πίσω την εικόνα μου σαν δυσοδεία. Είσαι η αναφορά μου. Αλλά είμαι έτοιμη. Θα αποκτήσω το στέμμα μου. Θα μπορώ να περιφέρω όσο θέλω στο διαμέρισμα.
ξύρισμα. Μα ποτέ. Όχι, Κλέρι. Δεν είναι λόγος αυτός να τη σκοτώσουμε. Μπα, δεν σου αρκεί. Γιατί παρακαλώ, ποιος θα ήταν ο σπουδαιότερος λόγος? Πού και πότε θα βρούμε καλύτερο κίνητρο? Δεν σου αρκεί αυτό? Όψη κυρία, θα απολαύσει τον εξευτελισμό μας, γελώντας τρανταχτά, ανακατεύοντας τα γέλια με τα δάκρυα και τους βαθύς στεναγμούς. Δεν σου αρκεί αυτό? Λοιπόν, όχι. Θα αποκτήσω το στέμμα μου. Θα γίνω η δολοφόνος που εσύ δεν αξιώθηκες να γίνεις. Η σειρά μου να εξουσιάσω. Μα ποτέ δεν. Τρίψε τα χόρτα, καθάρισε τα πλακάκια. Κλείσε τη βρύση. Αρκετά, ως εδώ. Α, ναι, ξέχασα. Κλείσε τις κουρτίνες. Φτάνει πια. Όχι, δεν αντέχω άλλο. Θα εξουσιάσω τον κόσμο. Αδερφούλα μου. Και εσύ θα με βοηθήσεις. Ο φόνος έχει το δικό του τυπικό που δεν το ξέρεις. Τα πράγματα είναι σοβαρότερα, Κλέρι. Απλούστερα. Μη φοβάσαι. Θα στηριχθώ στο στιβαρό μπράτσο του γαλατά. Δεν θα υποχωρήσει. Θα αγκαλιάσω με το χέρι του τον ώμο. Και εσύ θα με βοηθήσεις. Κι αν στην ανάγκη Σολάνς φτάσω πιο μακριά, αν με στείλουνε στα κάτεργα, εσύ θα έρθεις μαζί μου. Οι δυο μας, Σολάνς, οι δυο μας. Θα γίνουμε το αθάνατο εκείνο δίδυμο, ο εγκληματίας και η Αγία. Θα λυτρωθούμε, Σολάνς, στοχίζομαι, θα λυτρωθούμε. Ηρέμησε, μικρό μου. Ηρέμησε. Σολάνς, σβήσε αυτό το φως. Σβήσε το φως. Σε γετεύω. Ηρέμησε, αγαπούλα μου. Κοιμήσου. Άπλωσε τα πόδια σου. Έτσι, μπράβο. Θα σε ανανουρίσω. Όταν αποκοιμηθείς, θα σε πάω εγώ επάνω. Θα σε βυθίσω και θα σε πλαγιάσω στο κρεβατάκι σου. Κοιμήσου. Είμαι κοντά σου. Ντρέπομαι, Σολάνς. Είπα, το τύριο μου. Είμαστε τσακισμένες από την κούραση, μη συνεχίζεις. Ως τη αγαπητή μου δούλα. Νόμιζε πως θα τη γλιτώσει έτσι φθηνά. Είναι εύκολο να συνομωθεί κανείς με τον άλλον. Να έχει για συνεργό του τη νύχτα. Πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα. Πάμε. Ο αέρας είναι μολυσμένος. Να λείπουνε τα λόγια. Κάτσε κάτω. Άκουσα, Λάρας. Δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Τώρα που φτάσαμε στο εδώ. Πρέπει να συνεχίσουμε. Να φτάσουμε στο τέλος. Τώρα θα συνεχίσεις εσύ η ζωή και των δυο μας. Πρέπει να φανείς πολύ δυνατή. Στη φυλακή. Θα έχεις πια καταδικαστεί. Κανένας δεν θα ξέρει πως με φέρνεις μέσα σου. Όμως εγώ, Σολάνς, εγώ θα είμαι μαζί σου. Θα με φυλάξεις μέσα σου. Γι' αυτό κάνε γρήγορα. Λέγε, σου λέω. Άρχισε. Αλλά μιλά πιο σιγά. Η κυρία πρέπει να πάρει το τύλι της. Όχι, δεν θέλω. Θα το πεις, παλιοκουφάλα, λέγε! Η κυρία θα πάρει το τύλι της. Η κυρία θα πάρει το τύλι της. Γιατί πρέπει να κοιμηθεί. Πρέπει να κοιμηθεί. Κι εγώ να ξαγρυπνήσω. Κι εγώ να ξαγρυπνήσω. Στο ξαναλέω. Μη με διακόπεις. Μη με διακόπεις. Συνέχισε. Μα κυρία. Συνέχισε. Το τύλιο μου. Μα κυρία έχει κρυώσει. Δεν πειράζει. Θα το πιω. Δώσ' μου το.
πιο ακριβό, στο πιο επίσημο σερβίτσιο. Παναγιώτα, τη χαίρεσαι και σε αγάπησα. Να σε καλά, να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Φεύγεις. Φεύγω. Και την κάμερα τώρα. Μιλάμε το τρέξιμο, δεν στάθηκα ούτε λεπτό. Τι να κάνουμε, τι να κάνουμε.